Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, καλώς ορίσατε στην κουζίνα μου, στην κουζίνα της Ελίζας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω εξαιρετικά σοκολατάκια. Όσοι τα έχουν φάει έχουν ενθουσιαστεί. Και έτσι, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, θα τα δείξω και σε εσάς. Έχω και άλλα σοκολατάκια, έχω τα βατραχάκια, έχω τα με αλατισμένα φιστίκια. Έχω πολλά χριστουγεννιάτικα, σε μπισκότα, σε γλυκά, σε κέικ, σε σοκολατάκια. Κάντε αναζήτηση φίλες μου με το Ελίζα και θα βρείτε αρκετά. Φαγητά επίσης χριστουγεννιάτικα, λικεράκια. Και συνεχίζομαι βέβαια να βάζουμε. Τα υλικά μας. Να είστε όλοι καλά, να είμαστε όλοι καλά, να δημιουργούμε τα υλικά μας. Είναι 400 γραμμάρια. Είναι σοκολάτα γάλακτος, 400 γραμμάρια. Προτιμώ την τούτη, σε μικρά κομματάκια και λιώνει εύκολα. Έτσι πάνε εύκολα, πάρα πολλά. Είναι τα marshmallow, είναι 200 γραμμάρια. Τα κόβω με το ψαλιδάκι. Έχω τονίσει πολλές φορές, φίλοι μου, ότι τα ψαλιδάκια που χρησιμοποιώ στην κουζίνα μου δεν το χρησιμοποιώ για άλλα πράγματα. Πρέπει να είναι καθαρά για τούστες δουλειές και κόφω τα μικρά κομματάκια. Το ψαλιδάκι είναι στην κουζίνα και μόνο στην κουζίνα χρησιμοποιείται. Ακριβώς, είναι μέσα στο σιρτάρι της κουζίνας και μόνο για την κουζίνα. Έχουμε άλλα για άλλες χρήσεις. Τούτον έχω το για τη δουλειά μου τούτη. Άλλο υλικό. Ναι, είναι κολοκυθόσποροι, φίλοι μου. Όπως είναι. Όπως είναι, δεν τους καβουρδίζομαι. Όλα τα υλικά μου δεν είναι καβουρδισμένα. Είναι όπως τα παίρνουμε από τη φύση. Είναι 100 γραμμάρια. 3/4 του ποτηριού. Είναι λίγο πιο πάνω από το μισό ποτήρι των 200 ml. Πάνω κάτω έτσι. Πολύ σημασία. Έχω τα φιστίκια υγιεινής, τα χαλεπιανά, και τούτα είναι 100 γραμμάρια. 3/4 του ποτηριού. Είναι λίγο πιο πάνω από το μισό ποτήρι των 200 ml. Ζυγαριά, Μιχάλη, θέλουμε. Όπως και να είναι ευκολία στην κουζίνα. Άμα τη συνηθίσουμε, τη θεωρούμε απαραίτητη. Επίσης, εδώ είναι ηλιόσποροι, άλλα 100 γραμμάρια και τα αποξηραμένα κράνμπερι. Δίνουν μια ιδιαίτερη γεύση τα κράνμπερι. Και αρχίζουμε. Πρώτα απ' όλα, φίλες μου, ενώνω τα όλα, να μπουν όλα μαζί μέσα στη λεκανίτσα μου τούτη. Αναμίξω, να πάσει παντού όλα. Έτσι φρέσκα όπως είναι. Ευτυχώς. Πάρω λίγο, να έχουμε ένα δίχημα. Τα ανακατεύουμε να αναμειχθούν. Να αναμειχθούν όλα και να τα χρησιμοποιήσω, να τα ρίξω μέσα στη σοκολάτα. Στη λιωμένη σοκολάτα. Στη λιωμένη σοκολάτα. Και πάμε να λιώσουμε τη σοκολάτα. Έχεις βάλει νερό. Έχω βάλει νερό, να μην κομπά πάνω στον πάτο της από πάνω κατσαρόλας. Περίπου 2 εκατοστά. Ναι, να ζεστάνει, ώστε να μου λιώσει την σοκολάτα. Κάνω από τη μητήρα και έκαμε θόρυβο. Άρα έβαλες 2-3 εκατοστά νερό μέσα στην πρώτη κατσαρόλα, να ζεσταθεί, ζεστάθηκε, να θυμίζει και από πάνω έβαλες στην άλλη κατσαρόλα με τα σοκολατάκια για να λιώσουν. Δεν θέλεις η κατσαρόλα με τα σοκολατάκια να ακουμπά μέσα στο βραστό νερό. Τελειώσαν τα σοκολατάκια. Τελειώσα, σβήνω τη φωτιά, φίλες μου. Ακόμα δουλεύει δάμε, γιατί είναι ηλεκτρικό. Θα ρίξω τα υλικά μου του. Όλα τα υλικά μου μπαίνουν. Άρα ρίχνεις όλα αυτά τα αναμειγμένα υλικά μέσα στη λιωμένη σοκολάτα. Και ανακατεύω. Εκατέβασα τα από τη φωτιά. Αλλά τα έχεις πάνω από το ζεστό νερό. Βέβαια. Για να σε βοηθήσει να μην πήξει γρήγορα η σοκολάτα. Βέβαια, να μπορέσω να τα ανακατέψω. Να τα αναμίξεις όσο το δυνατόν καλύτερα. Ωραία, πάρα πολλά ωραία. Ειλικρινά κάντε τα, φίλες μου, και θα με θυμηθείτε. Πραγματικά. Όσοι τα κάνετε θα ενθουσιαστείτε, σας το υπογράφω. Είναι πραγματικά ξεχωριστά και υπέροχα. Μα αφού έχει τα πάντα, Μιχάλη, μέσα. Ανακατευτήκαν καλά. Έγινε ένα μείγμα. Η σοκολάτα είναι για να τα ενώσει βασικά. Έτσι να δώσει και τη γεύση της. Βέβαια, αφού είναι σοκολατάκια. Γκρίον και άρχισε να πίζει ήδη. Έχουμε διαδικασία σιγά σιγά. Θα δώσω. Θέλουν την υπομονή τους, φίλες μου, αλλά είναι πανεύκολα. Αν είσαστε οργανωμένες και έχετε κοντά τα υλικά σας, έτσι θέλει πολλή ώρα. Εμένα παίρνει μου παραπάνω χρόνο, γιατί να το παρουσιάσω. Αλλά άμα δεν κάνουμε βίντεο, στο πι και φι γίνεται. Γίνεται, ακριβώς. Το... Με τα σποριά, το τρίγωνο, Μιχάλη. Ναι, το πολύσπορο. Το πολύσπορο. Εντάξει, έχουμε και το κλασικό μπαστελάκι με αράπικα φιστίκια.
Το πυρέξ είναι διαστάσεων 22 επί 30 εκατοστά. Πάμε να δημιστρώσουμε. Να χρησιμοποιήσουμε και το ρολάκι μας. Απαραίτητο και το ρολάκι βέβαια. Ναι, για να δω και το σχήμα του. Ωραία, το έχουμε ρολάρι, το έχουμε κάνει επίπεδο με το ίδιο βάθος περίπου σε όλη την περιοχή. Και ψυγείο. Θα στο ψυγείο τώρα? Ναι. Και μετά να το κόψεις. Βέβαια, μπορούμε τώρα να το κόψουμε. Έτοιμο για το ψυγείο, φίλες και φίλοι μου. Μετά από μία ώρα στο ψυγείο Είναι έτοιμη η σοκολάτα μας να κοπεί σε κυβάκια, μπουκιές κατά προτίμηση. Δεν θα το κόψω εγώ. Μιχάλη δε. Μιχάλη τι ωραίο γεμιστό μέσα. Κόφκεται ωραία. Τόσα καμιά ώρα το αφήσαμε στο ψυγείο. Θα γεμώσουμε τα μπολ. Ωραίο. Πιθανό να. Τίποτε. Πανεύκολα σοκολατάκια. Σοκολάτα με ξηρούς καρπούς. Και σποράκια. Φίλες μου, ανάλαβε καθήκοντα ο Μιχάλης. Πάντως κάντε το φίλοι μου, απολαύστε το, εύκολο. Πανεύκολο. Πανεύκολο. Γίνεται και αρκετό. Θέλω φωτογραφία εγώ. Μα πρέπει να το συγυρίσω για να κάνεις καλή φωτογραφία. Τα υπέροχα σοκολατάκια με διάφορα σποράκια. Φανταστικό φίλοι μας. Ειλικρινά ποιος μπορεί να του αντισταθεί. Ήδη έφαγα 3 κομματάκια, εγώ 3 μπουκές. Θα φάω ακόμα. Είναι σποράκια, ελιόσπορο, κολοκυθόσποροι, τα κράντμπερι μέσα. Απόλαυση μεγάλη. Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, επειδή βλέποντας ένα short βίντεο μας που είναι maximum μέχρι 1 λεπτό, κάποιοι μας γράφετε ότι δεν είδατε την εκτέλεση ή όλα τα υλικά, θα ήθελα να γνωρίζετε ότι από την οθόνη του short βίντεο μπορείτε να οδηγηθείτε στο πλήρες βίντεο. Κάτω από τον τίτλο του καναλιού, που εμάς είναι το ψευδόνυμο M. Eliza CY, υπάρχει ο σύνδεσμος για το αντίστοιχο πλήρες βίντεο. Με ένα κλικ πάνω σε αυτόν το σύνδεσμο, που είναι ένα βελάκι, όπως το βελάκι του play, και δίπλα γραμμένος ο τίτλος του κανονικού βίντεο, με ένα κλικ λοιπόν πάνω σε αυτόν το σύνδεσμο θα σας ανοίξει αμέσως το πλήρες βίντεο. Αυτό υπάρχει σε όλα τα short βίντεο μας. Έτσι από τα short εύκολα μπορείτε, αν σας ενδιαφέρει το βίντεο, να πάτε στο κανονικό βίντεο και να το δείτε ολόκληρο. Άντε φίλες μου, εύκολα, φτηνά υλικά, μπορείτε να κάνετε τούτα τα όμορφα σοκολατάκια. Είναι εντυπωσιακά. Σε ποιον τραπέζι να τα βάλετε ή να τα πάρετε δώρο, να γεμίσετε ένα βαζάκι και να το πάρετε δώρο. Ποιος θα πει δεν το θέλει. Και με ένα λικεράκι γκρασού, φίλες μου, έχω ωραίο λικεράκι που μπορείτε να το έχετε και στα τραπέζια σας, και ζεστό και κρύο και πανεύκολο. Στην υγεία. Ακολουθήστε βήμα-βήμα τις οδηγίες και θα αποζημιωθείτε. Της υγεία όλου του κόσμου. Καλό Δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το, να το δουν και άλλοι, να τα φτιάξουν και να τα απολαύσουν και να έχετε καλές γιορτές με υγεία πάνω απ' όλα. Και πάλι της υγείας σας.